Έλα πιο κοντά στην κάμερα λίγο. Λίγο πιο κοντά, έλα. Τραβάει βίντεο, μαλάκα. Τραβάω βίντεο, μαλάκα. Έλα, κάτσε να κάνω zoom. Αχ, δεν κάνει zoom, μαλάκα. Δεν κάνει zoom, ναι. Άκρη λίγο ψηλέ. Έχει και αίματα. Βάγκο, πού είσαι ρε Βάγκο? Πάμε τουαλέτα, κόλλησε στο μάτι της. Ο άλλος έφυγε, ένιωσε ντροπή από το βίντεο και έφυγε. Πάμε τουαλέτα. Έλα κοντά. Πάμε τουαλέτα. Αυτά είναι της Χριστίνας. Ωραίο τραγούδι μου, κάθεται πάνω στη σερβιέτα. Η Χριστίνα, είναι με αίματα. Χριστίνα είναι ηλίθεια τώρα. Θα σε γαμίσω, Χριστίνα τώρα. Βλέπετε ξύλο, Smackdown. Ένα διαιτητή. Έλα κι εγώ στην Smackdown, έλα πάμε. Πάμε τουαλέτα. Din, ξεκίνησε. Έλα, κάψε μου. Κρατήσου ρε. Δεν το πιέμε, μου πιένει. Πρέπει να τρέχω κι εγώ, βαριέμαι ρε. Ελάτε τώρα. Ο Βαγγέλης. Ελένη, μπήκαμε, θα πάρουμε ακουστίες γαμώ. Μιχάλη, πού είσαι ρε Μιχάλη? Μιχάλη. Γιόμες. Θα το ανεβάσω στο τέτοιο του σχολείου ρε, στη σελίδα. Η Χριστίνα είναι αναρχική, η υποκαταστράτεια της Γιώτας. Δεν είμαι ούτε Εγώ είμαι η Χριστίνα. Ναι, επειδή τραβάει βίντεο η άλλη το πήρε πίσω. Η Χριστίνα ο φασίστας της χώρας. Έλενα, τουαλέτα. Θέλει να βάλει σερβιέτα, Χριστίνα με είπες πριν ευλάκα. Γιατί ξεχαλάει το όνομά μου. Smackdown. Raw break. Έτσι το κάναμε εδώ πέρα μπουρδέλο. Με τραβάει. Ναι, στο να πιάσει ρε μωρή καθυστερημένη. Έχω προβλήματα. Έχω την απουσία σου. Όχι, δεν χαρά είσαι. Πω, μαλάκα. Να, πάει και αυτό Βλέπετε το Βάγκο εδώ από το Πακιστάν απευθείας, μετάδοση. Έτσι παράγει το φίλο μου. Καλησπέρα φίλε, είμαστε από το MTV. Έλα τώρα. Πού βρίσκεσαι? Κοπέλια, πάμε λίγο τουαλέτα. Και το τρώει τα λίγα, λέει το μπουκέτο. Θα σας πάρω συνέντευξη. Εγώ θα μιλήσω. Πες το όνομά σου. Χριστίνα. Το επώνυμό σου. Δεν το λέω. Ημερομηνία γέννησης. Είμαι καλά. Είμαι καλά και περνάω. Θέλω να του πεις ψέμα. Πες κάτι για τους ακροατές που βλέπουν αυτή τη στιγμή το βίντεο. Σας αγαπώ. Είμαι ηλίθεια. Εσύ, πες κάτι για τους ακροατές. Πες κάτι για τους ακροατές. Θέλω να ευχαριστήσω το στούντιο, την παραγωγή μου, την Ελένη, τη βοηθός μου. Πες κάτι για τους ακροατές. Την ομπάφω κάθε μέρα. Κάτι για τους ακροατές φίλε. Δεν θέλω παπαράτσι. Παπαράτσι ρε, άσε την παραγωγή κάτω. Τρώει ξύλο, κτουπ είναι κάτω. Τον βλέπετε είναι κάτω. Όχι. Ο άλλος τραβά. Παπαράτσι. Εντάξει, χαλάρωσε λίγο. Ξύλο. Παιδιά, μια παρέα είμαστε. Έλα, χαλάρωσε λίγο κοπέλια. Παπαράτσι. Κάνουμε για πλάκα να χαλαρώσουμε λίγο. Ξύλο. Έλα ρε κοπέλια τώρα. Τι δεν γουστάρεις? Δεν γουστάρω Εντάξει, συγγνώμη είπα. Σου ζήτησα συγγνώμη. Είπε συγγνώμη. Είπα συγγνώμη ρε φίλε, έχεις πρόβλημα? Σε μένα δεν μιλάς έτσι. Γιατί? Σε μένα δεν μιλάς Μην έτσι. τραβάς